Η παραμονή μας στην κυβέρνηση θα είναι μέχρι ότου έρθει ο κόπος το πτένι. Δηλαδή, έρθει η συμφωνία στη Βουλή των Ελλήνων. Όπου εκεί ένδυμα και καθαρά, όπως έχουμε δηλώσει, εμείς θα αποχωρήσουμε. Ο Πάνος Καμένος ξεκαθάρισε τη θέση του στο Εθνικό Συμβούλιο των ΑΝΕΛ, αφού προσδιορίσε το χρονικό περιθώριο που θα εξακολουθεί να στηρίζει την κυβέρνηση. Η συμφωνία που έχουμε με τον Πρωθυπουργό, ότι μέχρι τον Μάρτιο δεν συζητούμε, ισχύει απόλυτα όπως τη συμφωνήσαμε δημόσια. Τελείωσε η συζήτηση, θα ξαναμιλήσουμε τον Μάρτιο, όποτε και αν έρθει η συμφωνία. Στην ομιλία του διευκρίνησε για μια ακόμη φορά ότι το ζήτημα του ονόματος των Σκοπίων αποτελεί καταστατική δέσμευση των ΑΝΕΛ. Στη συνεργασία του ΣΥΡΙΖΑ με τους ανεξάρτητους Έλληνες δεν υπήρχε πουθενά το θέμα των Σκοπίων και της ονομασίας του Μακεδονικού δηλαδή. Ένα θέμα το οποίο για μας αποτελεί δέσμευση καταστατική των ανεξάρτητων Ελλήνων με τη γέννησή μας. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες έχουμε μία εκπεφρασμένη, δημόσια και ξεκάθαρη θέση. Δεν μπορούμε να δεχθούμε καμία σύνθετη ονομασία για το κράτος των Σκοπίων που θα περιέχει τον όρο Μακεδονία. Τέλος! Αναφερόμενος σε στελέχη του κόμματός του που διαφοροποιούνται από τη γραμμή των ΑΝΕΛ για τη Μακεδονία, ο κύριος Καμένος έκανε λόγο για μακεδονοκλάστες που ο ίδιος, όπως είπε, έκανε τζάμπα μάγκες στο παρελθόν. Τελειώσανε! Τελειώσανε γιατί στην πλάτη μας πατήσανε και γίνανε τζάμπα μάγκες! Καλό ταξίδι! Είμαστε εδώ εκείνοι που αντέξαμε. Και καλούμε και αυτούς που αντέχουν, όλους τους Έλληνες, να έρθουν μαζί μας, να προχωρήσουμε να χτίσουμε το αύριο έτοιμα, καθαρά και δημόσια. Τέλος, ο πρόεδρος των ΑΝΕΛ απέκλεισε το ενδεχόμενο μελλοντικών συνεργασιών με Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Εμείς δεν θέλουμε να φιλοξενηθούμε ούτε σε ψηφοδέλτια επικρατείας, ούτε σε άλλα κόμματα, ούτε συνεργασίες θέλουμε. Γιατί είμαστε πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι, είμαστε Έλληνες. Και θα είμαστε εκείνοι που ο ελληνικός λαός θα εμπιστεύεται για να οδηγούμε το τρένο της πατρίδας, για να οδηγούμε το μέλλον των επόμενων γενιών, για να είμαστε το αναγκαίο καλό και ασφαλιστική δικλίδα.